Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Psychosexual Dysfunction Podcast. Ονομάζομαι Πετρίδης Αναστάσιος και είμαι ψυχολόγος και ψυχοσεξουαλικός θεραπευτής. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη σεξουαλική υγεία. Μια έννοια που συχνά τη βλέπουμε είτε μέσα από το γυναικείο είτε μέσα από το ανδρικό πρίσμα. Στην πραγματικότητα όμως, τα κοινά μας σημεία είναι πολύ περισσότερα από τις διαφορές μας. Τι είναι όμως η σεξουαλική υγεία? Δεν είναι απλώς η απουσία προβλημάτων. Είναι η δυνατότητά μας να βιώσουμε τη σεξουαλική μας ζωή με χαρά, ασφάλεια και σεβασμό, τόσο σωματικά όσο και ψυχικά. Ας δούμε όμως τι σημαίνει αυτό για τις γυναίκες. Η γυναικεία σεξουαλική υγεία δεν αφορά μόνο τον οργασμό, αλλά όλο το φάσμα, από την επιθυμία και τη διέγερση μέχρι την επικοινωνία στη σχέση. Συχνά συναντάμε μειωμένη επιθυμία, δυσκολίες στον οργασμό ή ακόμα και πόνο στην επαφή, ενώ τα ψυχολογικά ζητήματα, όπως το άγχος, παίζουν μεγάλο ρόλο. Και στους άνδρες, το κομμάτι αυτό συνδέεται συχνά με την επίδοση. Πέρα από τη στατική της λειτουργία και την πρόωρη εξπερμάτιση, υπάρχουν και άλλα θέματα, όπως είναι η καθυστερημένη εξπερμάτιση. Εξίσου σημαντική είναι η πίεση που νιώθει ένας άντρας να είναι πάντα έτοιμος, κάτι που συχνά οδηγεί σε άγχος και μπλοκαρίσματα. Εκεί λοιπόν που συναντιούνται άντρες και γυναίκες, είναι σε κάποια βασικά θέματα, όπως το άγχος για την επίδοσή τους, οι δυσκολίες στην επικοινωνία και η ανασφάλεια που νιώθουν για το σώμα τους. Η σεξουαλική υγεία δεν είναι μόνο ψυχολογικό ή μόνο ιατρικό ζήτημα, είναι και τα δύο. Γι' αυτό και η συνεργασία ψυχοσεξουαλικών θεραπευτών με γιατρούς είναι το κλειδί για μια ολοκληρωμένη προσέγγιση. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε σε αυτό το επεισόδιο. Ελπίζω να σας βοήθησε να δείτε πόσο ευρύ και πολυδιάστατο είναι το θέμα της σεξουαλικής υγείας. Στο επόμενο επεισόδιο θα μιλήσουμε για ένα ζήτημα που αγγίζει πολλούς, το άγχος επίδοσης. Αν σας άρεσε το επεισόδιο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και μοιραστείτε το με όσους μπορεί να το βρουν χρήσιμο. Να θυμάστε, η σεξουαλική υγεία δεν είναι πολυτέλεια. Είναι δικαίωμα και αξίζει σε όλους.